Δεν ξέρω, 05, δεν ξέρω τι είδα, μπρο. Δεν το κοιτάξαμε καλά. Δεν ξέρω τι κάναμε. Τρομάξαμε και φύγαμε κατευθείαν. Ήτανε σαν ένα είδους prank εκεί. Είχε κεριά, είχε θυμίαμα, είχε κάρβουνα, έγραφε σώσε με κάπου, με έναν... Δεν ήταν μόνο αυτά. Έχει πανσέλινο αυτές τις μέρες, μπορεί να κάνουν τελετές. Εγώ πάω να πάρω, κοίτα, εγώ μόνος μου δεν πάω. Ο Μιχαήλ δεν έρχεται. Πάει ο Μπαρίγκας πνίκη με το λαδάκι. Πού πήγατε ρε? Πήγαν χθες να στήσουν, λέει, το σκηνικό για σήμερα. Αδερφέ, δεν πήγαν να στήσουν τίποτα. Δεν είπα καν ότι θα κάνω live για να πάω εκεί. Ο Γιάμπ είναι το άτομο που το βρήκε, οκ. Αν κάποιος ξέρει κάτι για αυτό το πράγμα, μόνο ο Γιάμπ θα μπορούσε να είναι. Εγώ γι' αυτό ρώτησα με το που μπήκα. Θα ανοίξει τη σακούλα. Γι' αυτό θα πάρω τον Μάριο. Εγώ, φίλε, δεν τολμάω. Geo Punks. Εγώ χθες, έτσι όπως είδα τη σακούλα, φαινόταν, αδερφέ, ότι έχει κεφάλι. Φαινόταν όχι ψηλό, κάπου στο 1,60 με 1,70. Φαινόταν να έχει ταινία στο σώμα και στο κλείσιμο των ποδιών κάτω. Αλλά είχε σχήμα ανθρώπινο, καταλαβες. Δεν ήταν χαλί. Δεν φαίνεται, δεν υπάρχει πουθενά. Έχει έναν δρόμο που απλά σταματάει ο δρόμος και έχει δέντρα, πάρα πολλά δέντρα. Έχει δάσος, δεν γίνεται να πας. Είναι ένα τεράστιο εργοστάσιο μέσα σε δάσος, καταλαβες. Κάναμε τον κύκλο, βρήκαμε μία τρύπα και μπήκαμε από εκεί πέρα μέσα. Άρε Γιάννη, μπουτής, κράζεις. Ρε φίλε, για πολλούς λόγους δεν πήραμε την αστυνομία. Δεν πήραμε την αστυνομία πρώτα απ' όλα γιατί δεν κοιτάξαμε. Δεν είδαμε τι είχε μέσα, ρε φίλε. Δεν ξέρουμε ακόμα τι ήτανε, καταλαβες. Δεν είναι ότι είμαστε σίγουροι. Εντάξει, χεστήκαμε λίγο πάνω μας, ήμασταν και χεσμένοι. Δεν θυμάμαι και... Ρε φίλε, τι να σου πω. Βάγανε και σένα για αρχή. Μαλάκα, πάλι αντριχιάζω. Όταν είδα τη σακούλα, τις σακούλες έτσι σε αυτό το σημείο, το είδα, σκαλώνω 3-4 δευτερόλεπτα, σκαλώνουμε όλοι, δεν μιλάμε και απλά αρχίζουμε να φεύγουμε. Και δεν ξανακοίταξα πίσω, μπρο. Δεν ξανακοίταξα ούτε από περιέργεια να δω αν λες να είναι πλάκα, λες να είναι... Όποιος πιστεύει ότι εμείς στήσαμε το σκηνικό, είναι καθυστερημένος μεγάλος. Μάγκες, δυσκολεύεται κανείς να πιστέψει ότι ο Γιάννης, ο Μπαρίγκας και ο Χοντρός σηκώθηκαν μια τυχαία Παρασκευή, πήγαν να τσεκάρουν ένα μέρος κάνει για stream. Δεν έβγαλαν βίντεο ή φωτογραφία. Μαλάκα, δεν μπορώ να το πιστέψω, αδερφέ. Δεν σου κάνω πλάκα, 05. Αλήθεια σου λέω, μπρο, σου ορκίζομαι στη μάνα μου, στον πατέρα μου, σου ορκίζομαι, αδερφέ, στη ζωή μου, σου ορκίζομαι σε όλα. Θα το δεις, ρε βλάκα.